Λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι, κύριε Βλάχο, είστε και πρόεδρος τέος. Παρακαλώ, κύριε Έρωτα, τοποθέτησή σας. Λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι, παρουσιάζω σήμερα ένα ουσιαστικό απολογισμό έργου με στρατηγικό σχεδιασμό, σκληρή δουλειά και καταφέραμε και ξεκλειδώσαμε υποθέσεις που βάλτωναν για δεκαετίες. Παράγουμε έσοδα, προστατεύουμε το περιβάλλον, αποδίδουμε ελεύθερους χώρους στους μαρουσιώτες. Αξιότιμοι, το 2025 αποτέλεσε μια ιδιαίτερη παραγωγική χρονιά για την υπηρεσία δόμης του Δήμου Μαρουσίου. Παρά τις αυξημένες απαιτήσεις, την πολυπλοκότητα της πολεοδομικής νομοθεσίας και τις σημαντικές ελλείψεις σε προσωπικό, η υπηρεσία πέτυχε ουσιαστικά αποτελέσματα τόσο στον τομέα του πολεοδομικού σχεδιασμού, όσο και στην εφαρμογή του σχεδίου πόλης, συμβάλλοντας καθοριστικά στη βιώσιμη ανάπτυξη, στην προστασία της ιδιοκτησίας και στην αναβάθμιση της ποιότητας ζωής των κατοίκων. Στον τομέα του πολεοδομικού σχεδιασμού ξεχώρισε η έναρξη της εκπόνησης του τοπικού πολεοδομικού σχεδίου του Δήμου Μαρουσίου με την παρουσίαση 3 εναλλακτικών σεναρίων στο πλαίσιο της δημόσιας διαβούλευσης. Παράλληλα, ολοκληρώθηκε η κτηματογραφική αποτύπωση της πολεοδομικής ενότητας Υπηρώτικα Καρπάθικα, καθώς επίσης και η κτηματογράφηση και η οριοθέτηση της πολεοδομικής ενότητας Τζον Βορέ. Ιδιαίτερη σημασία ήταν η δημοσίευση σε ΦΕΚ της έγκρισης της επέκτασης του σχεδίου πόλης ανατολικά του κημητηρίου, αξιοποιώντας τις ειδικές διατάξεις του 4495 του 17, ενώ παράλληλα ολοκληρώθηκε και δημοσιεύθηκε σε ΦΕΚ η πολεοδομική μελέτη της πολεοδομικής ενότητας Ελληνική Παιδεία. Παρότι κατά τη μελέτη είχε ασκηθεί προσφυγή από ιδιωτική σχολή Ελληνική Παιδεία, ο Δήμος Αμαρουσίου προχώρησε στην διαδικασία για την έγκριση και τις πράξεις εφαρμογής. Θέλω να αναφέρω επίσης ότι είναι στο τελικό στάδιο η πολεοδομική ενότητα Δηλαβέρη με την ολοκλήρωση της στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Αυτό είχε γίνει πέρσι το 2025, γι' αυτό μιλάμε, και σας ενημερώνω ότι μέχρι και τον προσεχή Οκτώβριο-Νοέμβριο ενδέχεται να έχει εγκριθεί το ΦΕΚ ως προεδρικό διάταγμα. Παράλληλα, προωθήθηκαν σημαντικές σημειακές τροποποιήσεις του εγκεκριμένου οριμοτομικού σχεδίου με στόχο εξασφάλιση νέων κοινοχρήστων και κοινοφιλών χώρων, ενισχύοντας το πολεοδομικό ισοζύγιο και δημιουργώντας καλύτερες συνθήκες για τους κατοίκους. Ιδιαίτερη αναφορά αξίζει στη σημειακή τροποποίηση για τη διευθέτηση του ρέματος Αφούς, ενός από τα σημαντικότερα αντιπλημμυρικά έργα της περιφέρειας Αττικής. Ο Δήμος Αμαρουσίου συνέβαλε ουσιαστικά στην ορίμανση του έργου με τις αποφάσεις των αρμοδίων οργάνων και τις συντονισμένες ενέργειες του Δημάρχου, οι οποίες συνέβαλαν καθοριστικά στην εξασφάλιση της χρηματοδότησης και στην προώθηση της υλοποίησής του. Το Τμήμα Εφαρμογής Σχεδίου Πόλης επιβεβαίωσε για άλλη μια χρονιά τον καθοριστικό ρόλο στην καθημερινή λειτουργία του Δήμου. Διαχειρίστηκε χιλιάδες αιτήματα δημοτών που αφορούσαν ιδιοκτησιακές εκκρεμότητες, πράξεις εφαρμογής, διορθώσεις και εφαρμογή του σχεδίου πόλης, παρέχοντας υπηρεσίες υψηλού επίπεδου με ταχύτητα και αποτελεσματικότητα. Εξαιρετικά σημαντική ήταν η ολοκλήρωση του συνόλου των βεβαιώσεων εισφορών σε χρήμα σε ποσοστό που αγγίζει το 99,5%, γεγονός που ενισχύει σημαντικά τα έσοδα του Δήμου και επιτρέπει τη χρηματοδότηση έργων, υποδομής και κοινής ωφέλειας. Η αποτελεσματικότητα της υπηρεσίας επιβεβαιώθηκε και από το δειγματοληπτικό έλεγχο αρμοδίου ελεκτικού οργάνου, κατά το οποίο διαπιστώθηκαν μηδενικές εκκρεμότητες στη διαχείριση βεβαίωσης ίσπραξης των εισφορών σε χρήμα. Ιδιαίτερη μνήα αξίζει στους υπαλλήλους του Τμήματος Εφαρμογής Σχεδίου Πόλης, οι οποίοι με υψηλό αίσθημα ευθύνης και εξαιρετικό επαγγελματισμό κατάφεραν να αντιποκριθούν σε ένα τεράστιο όγκο εργασίας και να πετύχουν αποτελέσματα που τιμούν την υπηρεσία και τον Δήμο. Σε στενή συνεργασία με την νομική υπηρεσία και την τεχνική υπηρεσία προχώρησε με ταχύς ρυθμούς η εφαρμογή του σχεδίου πόλης, ιδιαίτερα στην περιοχή του Νότιου Σωρού, ενώ επιλύθηκε το πολύχρονο ιδιοκτησιακό ζήτημα των ιδιοκτησιών Μαδούρου στον Άγιο Θωμά.
Η εξέλιξη αυτή ανοίγει το δρόμο για την κατασκευή του νέου δημοτικού γηπέδου ποδοσφαίρου και σύγχρονων εγκαταστάσεων καλαθοσφαίρισης και πετοσφαίρισης, ενός έργου με ιδιαίτερη σημασία για την νεολαία και τον αθλητισμό της πόλης. Το έργο που επιτελέστηκε το 2000... Ένα λεπτό, κυρία Ρώτα, γιατί αφήσατε προηγουμένως να μιλήσουν. Ναι, θα κάνετε χρήση της δευτερομιλίας σας? Όχι. Για να μπορέσετε να συνεχίσετε. Ωραία, εντάξει. Ένα λεπτό ήθελα, το δώσατε σε όλους, εμένα δεν το δίνετε. Ευχαριστώ. Κάνει χρήση Ολοκληρώσατε? Ωραία, μπορείτε να κάνετε χρήση δευτερομιλίας. Ωραία, ευχαριστούμε τον κύριο Ρώτα.